Μας αρέσουν τα κόλπα και οι συμβουλές που κάνουν μας τη ζωή πιο εύκολη. Αυτή τη φορά, σκεφτήκαμε να εξετάσουμε την αποτελεσματικότητα μερικών κόλπων που κυκλοφορούν στο διαδίκτυο, και αυτά είναι τα συμπεράσματά μας. 1. Για να κόψουμε ντοματίνεα, τα βάζουμε ανάμεσα σε δύο επίπεδα πιάτα και κόβουμε με ένα κοφτερό μαχαίρι. Αποτέλεσμα, αυτή η μέθοδος δεν είναι βολική, κόπηκαν μερικά μόνο ντοματίνεα και τα υπόλοιπα έπρεπε να κοπούν με το χέρι. Είναι απίθανο να κοπούν όλα τα ντοματίνεα ακριβώς στη μέση. Συμπέρασμα, δεν λειτουργεί. 2. Για να μην χυθεί το γάλα όση ώρα βράζει, τοποθετούμε στη κατσαρόλα μια ξύλινη κουτάλα. Αποτέλεσμα, το γάλα χύθηκε, και η κουτάλα δεν μπόρεσε να το σταματήσει. Συμπέρασμα, δεν λειτουργεί. 3. Στο φούρνο μικροκυμάτων μπορείτε να μαγειρέψετε πολύ γρήγορα και νόστιμα cupcake μέσα σε ένα φλιτζάνι. Για την παρασκευή του κέικ, πήραμε ένα αυγό, λίγο αλεύρι, ζάχαρη και κακάο, προσθέσαμε λίγο νερό, baking powder και μια πρέζα αλάτι. Αποτέλεσμα, η συνοχή του κέικ θύμιζε λάστιχο και κατά πάσα πιθανότητα, πολλά εξαρτώνται από την ποιότητα των ίδιων των συστατικών. Τα παιδιά όμως θα διασκεδάσουν πολύ με αυτή τη συνταγή. Συμπέρασμα, λειτουργεί, αλλά όχι με τον τρόπο που θα θέλαμε. 4. Τα αυγά μετά το βράσιμο, θα καθαριστούν χωρίς πρόβλημα, αν τα αφήσουμε σε κρύο νερό. Αποτέλεσμα, το παλιό κόλπο το οποίο χρησιμοποιούσαν ακόμα και οι γιαγιάδες μας είχε αποτέλεσμα, το καθάρισμά τους είναι πολύ πιο εύκολο, μετά από μουλιάσμα σε κρύο νερό. Συμπέρασμα, λειτουργεί. 5. Το κρασί θα κρυώσει γρήγορα, αν βάλετε μέσα στο ποτήρι μερικά κατεψυγμένα σταφύλια. Αποτέλεσμα, σε αντίθεση με τον πάγο, που λιώνει στο ποτήρι, τα κατεψυγμένα σταφύλια δεν διαλύονται, ψυχούν γρήγορα το κρασί και φαίνεται πολύ όμορφο και ασυνήθιστο. Συμπέρασμα, λειτουργεί. 6. Αποφεύγουμε τα δάκρυα του κρεμμυδιού με αλάτι, το οποίο το πασπαλίζουμε στο ξύλο κοπής. Αποτέλεσμα, σε αυτό το γενναίο πείραμα θα κλαίψετε λιγότερο, όμως τα δάκρυα εξακολουθούν να παραμένουν. Συμπέρασμα, λειτουργεί, αλλά μερικώς. 7. Αν βάλετε τη συσκευασία με το παγωτό σε σακούλα, τότε δεν θα είναι τόσο σκληρό και θα είναι πολύ πιο βολικό στο σερβίρισμα. Αποτέλεσμα, συνήθως το παγωτό, το οποίο μόλις έχουμε βγάλει από την κατάψυξη, είναι σκληρό και είναι δύσκολο να το σερβίρουμε όμορφα. Βάζοντας το σακούλα, το παγωτό ήταν πιο μαλακό και μπορούσαμε να κάνουμε μεγάλες μπάλες. Συμπέρασμα, λειτουργεί. 8. Αν σας περίσσεψε αβοκάντο, βάλτε το στο ψυγείο κομμένο με το κουκούτσι, για να μην χάσει τη φρεσκάδα του. Αποτέλεσμα, βάλαμε το μισό αβοκάντο με το κουκούτσι, και το άλλο μισό χωρίς αυτό. Και τα δύο κομμένα αβοκάντο, 2 μέρες αργότερα δεν φαινόταν τόσο φρέσκα. Συμπέρασμα, δεν λειτουργεί. 9. Για να καθαρίσετε γρήγορα το σκόρδο, αρκεί να το βάλετε σε ένα βάζο και να το κουνήσετε. Αποτέλεσμα, ένα καλό κόλπο, αν χρειαστεί να καθαρίσετε πολλές σκελίδες σκόρδου. Απλά μην ξεχάσετε να κόψετε τις άκρες και να κουνήσετε καλά, διαφορετικά τίποτα δεν θα συμβεί. Συμπέρασμα, λειτουργεί. 10. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όλο το χρόνο κατεψυγμένο ελαιόλαδο με μυρωδικά και βότανα και να το προσθέσετε σε ζεστά πιάτα και σαλάτες. Αποτέλεσμα, το κόλπο εξαρτάται εξ ολοκλήρου από την ποιότητα του ελαιόλαδου. Αν το λάδι είναι μη ραφιναρισμένο ελαιόλαδο,
στερεοποιείται απόλυτα σε θερμοκρασία 5 βαθμών. Διαφορετικά, το λάδι δεν θα παγώσει και το κόλπο θα αποτύχει. Συμπέρασμα, λειτουργεί αν χρησιμοποιείται λάδι υψηλής ποιότητας. Ο 11. Ο χυμός του λεμονιού θα βοηθήσει τις φρεσκοκομμένες φέτες μήλου να μην μαυρίσουν. Αποτέλεσμα, αν ρίξουμε πάνω σε κομμένα μήλα μια μικρή ποσότητα φρέσκο χυμό λεμονιού, τα φρούτα θα παραμείνουν λευκά. Συμπέρασμα, λειτουργεί. Ο 12. Οι μπανάνες θα διατηρήσουν τη φρεσκάδα τους για παραπάνω χρονικό διάστημα, αν τυλίξουμε τα κοτσάνια τους με πλαστική μεμβράνη. Αποτέλεσμα, τυλίξαμε μια μπανάνα με πλαστική μεμβράνη και την άλλη την αφήσαμε όπως ήταν. Και οι δύο μπανάνες, 3 μέρες μετά χάλασαν το ίδιο. Συμπέρασμα, δεν λειτουργεί. Ο 13. Μπορούμε να βράσουμε ένα αυγό με τον κρόκο εξωτερικά με τη βοήθεια ενός καλσόν και κολλητικής ταινίας. Για να κάνουμε αυτό το κόλπο, τυλίγουμε σφιχτά το αυγό με κολλητική ταινία, και στη συνέχεια το τοποθετούμε σε γυναικείο καλσόν και το περιστρέφουμε γύρω από τον άξονα του. Και, φυσικά, στο τέλος θα πρέπει να βράσουμε το αυγό, μαζί με την κολλητική ταινία. Αποτέλεσμα, το να γυρνάμε γρήγορα το αυγό αποδείχθηκε ότι είναι πολύ δύσκολο και μετά το βράσιμο ήταν πολύ δύσκολο στο καθάρισμα. Τελικά δεν καταφέραμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Συμπέρασμα, δεν λειτουργεί. Ο 14. Αν βάλουμε ένα ματσάκι φρέσκα μυρωδικά μέσα σε νερό και το καλύψουμε με σακούλα, τότε θα παραμείνει φρέσκο για αρκετές ημέρες. Αποτέλεσμα, βάλαμε ένα ματσάκι σύμφωνα με το κόλπο και ένα δεύτερο έτσι όπως ήταν. Λίγες μέρες αργότερα, το αποτέλεσμα ήταν προφανές, το ματσάκι στο νερό με τη σακούλα ήταν φρέσκο 100%.